Χριστοδούλου. Σατσάς έκανε το λάθος και δίνει την δυνατότητα στην Ομόνια να περάσει στην αντεπίθεση. Ράουφμαν. Ράουφμαν προσπαθεί να φύγει. Μπαίνει στην περιοχή ο Ράινερ Ράουφμαν. Πλασάρει στη γραμμή. Ο Σόζιο Αριστοτέλους. Νικόλας Γεωργίου. Παλιά για τον... Η παλιά και τον γκολ. 1-0 για την Ομόνια από τον Λευτέρη τον Κοντολεύθερο. Και να εδώ ο Λευτέρης ο Κοντολεύθερος στο τελευταίο λεπτό του παιχνιδιού. Πριν μπούμε στις καθυστερήσεις ή ακόμη και στις καθυστερήσεις, κάνει το 1-0. Και δέστε τι γίνεται. Οι εικόνες μιλούν από μόνες τους. Και εδώ η κερκίδα της Ομόνιας, οι οπαδοί της οποίας βλέπουν την ομάδα τους με το 1-0. Ήταν ο παίκτης, σας θυμίζουμε, που σκόραρε ως αλλαγή και στο παιχνίδι με την ΑΕΚ, χαρίζοντας και εκεί την πολύτιμη νίκη στην ομάδα του. Ομόνια που θα επανέλθει στο προσκήνιο με τον Νικόλας Γεωργίου. Όμορφη μπαλιά για τον Κοναφή που ελευθερώθηκε, ευκαιρία, γκολ. 1-0 για την Ομόνια, 34ο λεπτό από τον Πέτρο Κοναφή, που ξεκίνησε από πολύ πίσω την προσπάθειά του. Όμορφο γκολ με εξαιρετικό συνδυασμό σε δημιουργία και σε εκτέλεση γκολ. Και να τα πανηγύρια από πλευράς Ομόνιας. Και εδώ ο Πέτρος Κοναφής, που δίκαια πνίγεται στις αγκαλιές των συμποδοσφαιριστών του. Τι θέση. Ξανά εδώ. Δύσκολο πλασέ. Γκολ και πάνει μπροστά με τον Αλονευτή. Συνεχίζει την προσπάθεια τώρα για τον Γιασεμάκη που είναι πλάγια. Γκολ! Ένα γκολ που δεν θα περίμενε κανείς από εκείνη την θέση. Ο Γιασεμάκης χρήζεται σκόρερ στο 9ο λεπτό. Παλιά για τον Κόκιτς που δεν είναι offside. Να δούμε ο Κόκιτς. Το κοντρόλ πέρασε για τον Γιασεμάκη. Ευκαιρία γκολ! Απίστευτη εξέλιξη μέσα σε 3 λεπτά του ΑΠΟΕΛ. Φέρνει τα κάτω πάνω, ανατρέπει τα σε βάρος του δεδομένα. Και με 2 γκολ από τον Γιασεμάκη παίρνει προβάδισμα στο παιχνίδι. Δεν πέρασε μπαλιά για το ΑΠΟΕΛ. Αντεπίθεση τώρα για την Ομόνια με τον Μιχαήλοβιτς. Πέρασε για τον Ράουφμαν. Δεν είναι σε θέση offside. Μόνος ο Ράουφμαν πλασάρει γκολ. 2-2. Η Ομόνια εσωφαρίζει. Να λοιπόν 21ο λεπτό με τον Ράινερ Ράουφμαν. Εκεί που λέγαμε για την αλλαγή ίσως του Μιχαήλ. Τη στιγμή που χτυπιέται η μπάλα, ο Ράουφμαν είναι καλυμμένος. Έξυπνη μπαλιά, πανέξυπνη μπαλιά από τον Βέσκο Μιχαήλοβιτς. Τρύπα εκεί στην πλάτη της άμυνας, ο Ράουφμαν. 3 θα είναι τα λεπτά της καθυστέρησης. Η μπαλιά στην περιοχή, διώχνει ο μισός. Κοντολεύτερος στο σούτ και γκολ. Εκπληκτικό γκολ για την Ομόνια από τον Λευτέρη Κοντολεύτερο. 1 λεπτό πριν τη λήξη, μισό για την ακρίβεια, πριν τη λήξη της κανονικής διάρκειας του αγώνα και πριν μπούμε στους χρόνους των καθυστερήσεων, ο Λευτέρης Κοντολεύτερος λυτρώνει, θα λέγαμε, την Ομόνια. Εδώ, στην κίνηση, χωρίς σταμάτημα, έπιασε το σούτ. Ο Μορφής αδύναμος εκείνη τη δράση. Τον γκολ για την Ομόνια 3-2. Και μπαίνουμε τώρα στους χρόνους καθυστερήσεων. 3, όπως είπαμε, ήταν τα λεπτά που έδειξε ο τέταρτος διαιτητής. Οι ποδοσφαιριστές της Ομόνιας μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο και μπαίνουν φορώντας τις φανέλες της θύρα 9 της οργανωμένης κερκίδας των οπαδών τους και βλέπετε κι εσείς κατευθύνονται στον κόσμο τους και δίνουν την φανέλα όψε το στάδιο Γασιπή. Αναμένοντας λοιπόν και την είσοδο των παίκτων του ΑΠΟΕΛ, έκανε το φάουλ. Θεοδότου τώρα για την Ομόνια, βγήκε μπαλιά κεφαλιά, η πρώτη κλασική ευκαιρία για την Ομόνια, πάει χαμένη από τον Κούτερ Τιμπάουτ. Του Μορφή εκτελέστηκε το φάουλ. Η κεφαλιά, η μπάλα πάει έξω, αυτή τη φορά από τον Ράουφμαν. Ο Μιχαήλοβιτς και πάλι εκτελεστής. Για τον Καϊάφα, τώρα η μπαλιά στην περιοχή, πέρασε μπάλα γκολ. Τον γκολ από τον Κούλι Μίτσιγκα. Ένας αμυντικός δίνει τη λύση στην επιθετική προσπάθεια της Ομόνιας που πολύ νωρίς, το 7ο λεπτό πριν ακόμη συμπληρωθεί, ανοίγει το σκορ. Από το 5ο λεπτό μέχρι το 7ο είχε ένα δίλεπτο πολύ δυνατό, βρισκόταν στην εστία του Μορφή, απείλησε 3 φορές. Εδώ ξανά τον γκολ. Πέρασε πίσω, δεν ακολούθησε εκεί σωστά κάποιος τον Μίτσιγκα που ήφερε. Τώρα το απόλυ έχει κερδίσει το φάουλ με τον Μαλέκο να εκτελεί. Η κεφαλιά και τον γκολ.
τον γκολ για το ΑΠΟΕΛ. Να δούμε αν... Με τον Νικόλα Γεωργίου να εκτελεί για τον Πίτα που γύρισε. Ράφμαν γκολ! Να λοιπόν, πιάστηκε για άλλη μια φορά στον ύπνο η άμυνα του ΑΠΟΕΛ. Και ο Ράινε Ράφμαν εξηλαιώνεται, θα λέγαμε, βλέπετε, για εκείνο το μοιραίο του λεπτό στο 43. Η Ομόνια σε ένα πολύ καθοριστικό σημείο, όπως λέγαμε και προηγουμένως, παίρνει προβάδισμα 2-1 με σκόρερ, τον πρώτο της σκόρερ, τον Ράινε Ράουφμαν. Εδώ που βλέπουμε η εξηλαίωση του μεγάλου σκόρερ. Και πλέον τώρα αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, υπάρχουν πολύ μικρά πλέον τα χρονικά περιθώρια και να αντιδράσει το ΑΠΟΕΛ. Εδώ ξαναείδαμε το πώς γύρισε την μπάλα ο Αλέξης Πίτας στην περιοχή. Εδώ ξανά είναι ενόχλητος. Κοιτάξτε, ανάμεσα από δύο. Ο Κολωνός κάνει αμέσως τη σέντρα. Πίσω Μυροσάβλεβης, κεφαλιά στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ. Μόλις το δεύτερο λεπτό για να σκοράρει. Πολύ σωστά τοποθετημένη και δεν επιτρέπουν εύκολα. Θα δούμε τον Εφρέμ τώρα σε αυτή την περιοχή. Κάνει τον σούτ, μπάλα στο δοκάρι. Πάλι η φάση εδώ, με το πέρασμα της μπάλας από τον Κωνσταντίνου Σούπερ μέσα με αγωνία. Τον αγωνιστικό χώρο είναι κλέψιμο εδώ από τον Μυροσάβλεβιτς, τον σούτ από τον σέρβο έξω. Εύτης της στέλνει προς την εστία, ευκαιρία για την Ομόνια, απόκρουση στην κεφαλιά του Καρυπίδη από τον Χιώτη. Αλλολεύτης κάθε την παλιά, δεν βγήκε ο Χιώτης, αλλά ο Κωνσταντίνου στα δίχτυα γκολ. 1-0 για την Ομόνια στο 54ο λεπτό. Οι πράσινοι σκοράρουν με τον Μιχάλη Κωνσταντίνου. Το τέταρτο γκολ για το διεθνή επιθετικό της Ομόνιας στην πρώτη της προσπάθεια στο δεύτερο ημίχρονο. Η παλιά από τον Αλονεύτη, ο Κωνσταντίνου στο τέταρτο πλάσαρε ψύχρεμα τον Χιώτη κάνοντας τον γκολ. 1-0 λοιπόν, πάλι εδώ η φάση με την υπέροχη παλιά και την κεφαλιά μπροστά από τον Χιώτη που έκανε την έξοδο. Ο Κωνσταντίνου κέρδισε την αμυντική γραμμή του ΑΠΟΕΛ. Ευτελεί ο Χαραλαμπίδης. Μπρούσερ. Γίνεται το σούτ και γκολ από τον Ζερλάκοφ. 1-1. Στο 79 ο Πολωνός ισοφαρίζει. Παλιά. Δοκίμασε να χτυπήσει την μπάλα. Δεν τα κατάφερε ο Παύλος Ζόρζε. Και ενώ ήταν κάτω σε... Ευτελεί ο Ακουιάρ το κόρνερ. Η μπάλα φτάνει στο Μακρύδη. Το σούτ απόκρουσε από το Χιώτη. Και κόρνερ πάλι. Ρενχίφο στον Ακουγιάρ, δίνει τώρα στον Αβραάμ. Σέντρα σούτ, έκοψε ο Χιώτης. Εντός περιοχής ο Μαρσίνιο. Λεάντρο, συγγνώμη, ο Αίλτον. Αυτός γραμμή πάλι στον Τρισκόφσκι, κάνει ωραία υποδοχή. Και πάσα στον Μαρσίνιο. Αίλτον, Μαρσίνιο. Εξαιρετικό συνδυασμό από τους παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Ο Μαντούκα κάνει σέντρα, κεφαλιά γκολ από τον Μαρσίνιο του ΑΠΟΕΛ. Στο 60 λεπτό με ένα περίτεχνο συνδυασμό σκοράρει. Ο Μαντούκα τη σέντρα, τη βουτιά ο Τρισκόφσκι. Πετά την μπάλα στον Αίλτον. Πατά αυτό για το σούτ από τον Μαντούκα, απόκριση από τον Γιοργαλίδη. Ο Αλονεύτης περνά, μπαίνει στην περιοχή. Κάνει το σούτ, ο Χιώτης θα διώξει σε κόρνες. Ο οποίος τώρα θα κάνει την σέντρα. Διώχνει ο Κόντης. Γίνεται το σούτ πάνω στο Χιώτη, καλό το σούτ. Γίνεται η σέντρα στην περιοχή, διώχνει ο Κόντης. Αβραάμ από πλάγια θέση κάνει μια κοφτή τρίπλα και κόρνερ από τον Γκριτσάροφ. Ο Αίλτον πιέζεται από τον Αφρικανό. Κατάφερε να δώσει στο Μαρσίνιο. Πάει να μπει στην περιοχή ο Μαρσίνιο. Μπαίνει, κάνει και το σούτ έξω. Πάει να πλησιάσει την περιοχή. Μακρύδης, Αλονεύτης. Βγαίνει σέντρα σούτ, την μπάλα στο δοκάρι και έξω! Απίστευτη ευκαιρία εδώ από τον Αλονεύτη για να κάνει το 1-1 με πρωταγωνιστή τον Μακρύδη και τον Αλονεύτη. Από εκεί βγήκε η παλιά στο δοκάρι και δείτε από ποιο σημείο ο Αλονεύτης έχασε σίγουρο γκολ. Ο Λεάντρο είναι αυτός που βρήκε το κάθετο δοκάρι. Αλεξάνδρου περνάει για τον Αίλτον, να ανεβαίνει το ΑΠΟΕΛ. Ο Αίλτον με τον Μαρσίνιο, σούτ από τον Αίλτον. Απομακρύνεται η μπάλα, δεύτερο σούτ από τον Αλεξάνδρου. Η μπάλα, ο Μαρκάς αυτός που εκτελεί, ο Χιώτης απομακρύνει σε κόρνερ. Ο Μπεργκουνιού εκτελεί το φάουλ ψάχνοντας να βρει τον Χριστοφή. Εδώ είναι ο Σολομού. Ο Μακρύδης που κερδίζει και κρατάει την μπάλα ο Μακρύδης και πάει σε μια ατομική
Επίθεση, το σούτ, την μπάλα κόντραρε στον Κακά. Μπεργκουνιού που προσπαθεί, ξεφεύγει, περνάει στην περιοχή. Ο Μπεργκουνιού πέφτει. Τώρα Χαραλαμπίδης με τον Σάλαντιτς να είναι μπροστά του. Πέρασε πολύ όμορφα. Η σέντρα στην περιοχή. Ο Μαρκάς απομακρύνει. Έρχεται ο Έλτερ Σόουζα. Επιχειρεί το σούτ, την μπάλα θα καταλήξει out. Ο Χριστοφή τώρα για τον Άλβες. Και πάλι για τον Χριστοφή είναι καλή αυτή η φάση. Ο Χριστοφή το σούτ στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Πίντο. Κάθετα βρίσκει τον Άιλτον και αυτό τον Μαρσίνιο. Και πάλι Άιλτον. Προσπαθεί να ξεφύγει, κερδίζει τις κόντρες ο Άιλτον. Περνάει στην περιοχή, επιχειρεί το σουτ. Ο Σπούγκιν. Για τον Σάλατιτς έκανε λάθος ο Κακά. Την κέρδισε την μπάλα και τώρα αντεπίθεση για το Απόλλη με τον Κακά να ψάχνει τον Άιλτον. Ο Άιλτον με τον Καρυπίδη να είναι μπροστά του. Ο Άιλτον κρατάει, περνάει πολύ όμορφα. Ο Άιλτον το γύρισμα. Για να δούμε τον Έλτερ Σόουζα το πλασέ και γκολ. 1-0 για το Αποέλ με τον Έλτερ Σόουζα. Ξανά εδώ από πού ξεκίνησε η φάση. Από την μεγάλη περιοχή του Αποέλ. Ο Κακά την κέρδισε. Άνοιξε για τον Άιλτον. Ο Άιλτον απέναντι από τον Καρυπίδη. Τον πέρασε με μια εξαιρετική κίνηση. Γύρισε στον Έλτερ Σόουζα. Οι κόντρες και το... οι κόντρες που ευνοούν τον Μακρύδη που ανεβαίνει. Μακρύδης που ψάχνει να βρει και το χώρο για το σουτ, το επιχειρεί, μπάλα θα περάσει έξω. Νέλτερ Σόουζα. Ψάχνει να βρει και βρίσκει τον Χαραλαμπίδη. Βγήκε ο Σερφά πάνω του. Μπαλιά όμορφη για τον Άιλτον, δεν υπάρχει offside. Άιλτον στην περιοχή περνάει, ο Άιλτον έκανε λάθος διάδρομο. Χριστοφή επιχειρεί το σουτ, γκολ! Εξαιρετικό τέρμα από τον Χριστοφή. Ο Εφρέμ την πάσα στο Χριστοφή αμέσως στο σουτ, στο παραθυράκι του Χιώτη. Εξαιρετική επινόηση και εξαιρετικό γκολ από τον... Ο Μαντούκα για τον Σολάρι. Κρατάει την μπάλα ο Εστεμπάν Σολάρι. Αλλάζει παιχνίδι ψάχνοντας τον Ατόρνο. Τον βρήκε με εξαιρετική μπαλιά στον Σολομού. Η σέντρα στην περιοχή. Ο Σολάρι και κατεβάζει το σούτ από τον Μαντούκα. Η μπάλα έξω. Με τον Χριστοφή να προσπαθεί να ξεφύγει. Υπάρχει offside σύμφωνα με την υπόδειξη του βοηθού. Να δούμε την μπαλιά. Δεν υπάρχει offside. Δεν υπάρχει offside. Ο Φρέντι ο οποίος φεύγει από πίσω. Κακά. Δυνατά πάνω στην μπάλα. Ο Μαντούκα που κερδίζει. Και ανεβαίνει. Περνάει τώρα στον Σολομού. Ζητάει ο Ατόρνος. Αυτόν πάει μπάλα. Για να δούμε τον Ατόρνο. Η σέντρα το πλασέ. Και το 2-1 από τον Γκουστάβο Μαντούκα. Και στη λήξη του παιχνιδιού το Αποέλ έχει γκολ. Μπαίνει τώρα μέσα στην περιοχή, κάνει το γύρισμα, γίνεται μια σύγχυση εκεί, πάνε να διώξουν οι παίκτες του Αποέλ, Χριστοφή, πατά την μπάλα στο Σκαραμοτσίνο, μπαίνει μέσα, Κλουκόφσκι βγαίνει, είναι ο Εφρέμ, κάνει το shoot goal 1-0, καταπληκτικό τέρμα από τον Εφρέμ, στο 14ο λεπτό η Ομόνια ανοίγει το σκορ. Ένα εξαιρετικό shoot έφυγε από το δεξί πόδι. Ράκη, άδειασε πραγματικά το shoot από τον Εφρέμ. Δίνει στον Αντρέ Άλβες έξω από την περιοχή ψηλά. Έξω ψηλά, δεν ανησύχησε καθόλου ο Χιώτα να δώσει τον Κλουκόφσκι. Με τη μία Χαραλαμπίδης πλησιάζει έξω από την περιοχή σε καλή θέση. Χαραλαμπίδης αστοχή. Τελείω Χαραλαμπίδης. Κεφαλιά έξω, μεγάλη ευκαιρία εδώ για το Αποέλ. Πατά την μπάλα για τον Άλβες. Δίνει στον Λεάντρο. Σιούτα από μακριά έξω. Να το λάθος από τον Μωράης. Ασίς. Άλβες μπαίνει στην περιοχή. Ο Άλβες μεγάλη ευκαιρία. Χάνεται για τον Βραζιλιάνο. Ο Χριστοφή τελικά περνά. Ο Λεάντρο εκτελεί. Καλοκτυπημένο, ένα εξαιρετικό γκολ από τον Λεάντρο στο 54ο λεπτό. Νίκησε τον Χιώτη και η Ομόνια διπλασιάζει τα τέρματά της. Γκολ. Εδώ ξαναβλέπουμε αριστουργηματική εκτέλεση από τον Λεάντρο. Πάνω από τον τείχος δεν απέτρεψε το μοιραίο ο Διονύσης Σιώτης, εκτινάχθηκε αλλά δεν βρήκε ή βρήκε λίγο την μπάλα αλλά δεν της άλλαξε πορεία. Εντυπωσιακό χτύπημα. Μαντούκα, προσπάθεια για κεφαλιά που γίνεται από τον Πιτόν ενώ είχε ανέβει μπροστά ο Μωράης, η μπάλα φύγει έξω.
Τελείται γρήγορα από τον Χριστοφή. Φεύγει ο Εφρέ μόνος, μπαίνει μέσα στην περιοχή, πλασάρει και το 3-0. Μια έξυπνη εκτέλεση από τον Χριστοφή. Κινήθηκε η άμυνα του Αποέλ ο Εφρέ. Μπήκε μέσα στην περιοχή, πλάσαρε το χιώτη και έκανε το 3-0. Διαστάσεις τριάμβου το προβάδισμα για την Ομόνια. Από τον μικρό τον Εφρέ. Κοιμήθηκε η άμυνα του Αποέλ. Ήταν ανέτοιμη εντελώς όταν ο Χριστοφή έβαλε την πάρα κάτω και εκτέλεσε. Και εδώ ένα άψογο πλασέ από τον Χριστοφή, τον Εφρέμ. Δείτε εδώ, έβαλε την πάρα μπροστά και με πολύ όμορφο τρόπο πέρασε την πάρα δίπλα από το σώμα. Βγαίνουν τα πάντα, ακριβώς αυτό θα έλεγα. Βγαίνουν τα πάντα. Ασίς Χριστοφή, πάει να μπει μέσα, γυρίζει. Έχει ευκαιρία ο Άλβες απέναντι ο Εφρέμ. Δεν τον είδε και χάθηκε. Εδώ κλασική ευκαιρία για να σημειωθεί ένα ακόμη γκολ. Στο μέρος του Αλονέφτη, ο οποίος εκτελεί το κόρνερ. Κεφαλιά, μεγάλη απόκρουση από τον Μορέιρα. Ευχαριστημένη Θωμά, το έχουμε δει και αυτόν. Και βεβαίως τώρα αυτοί που έχουν το απόλυτο δικαίωμα να πανηγυρίσουν είναι οι νικητές. Πάνε οι παίχτες 8 στο LTV Sports News. Καλό βράδυ σε όλους. Η μπάλα θα φτάσει στο Ράμος, ανεβαίνει και παίρνει μπάλα ο Ασίς. Το γύρισμα του Ασίς από κοντά δεν θα μπορέσει ο Κίνης. Αλλαγή παιχνιδιού και πάλι πολύ καλή για το Ρίσε. Τρέχει να τον κλείσει ο Λομπιανίτσε. Ο Νορβηγός θα περάσει την σέντρα. Κεφαλιά που γίνεται στο δοκάρι. 7 με 5 και φάουλ για τον Αποέλ τώρα με τον Χαραλαμπίδη. Γεμίζει στην περιοχή, μπάλα περνάει και καταλήγει στα δίχτυα. 1-0 από ελ. Ο Μωράης είναι αυτός που πανηγυρίζει. Εδώ η εκτέλεση του φάουλ. Ο Σλοβένος εκτελεί στην περιοχή, κεφαλιά, πάρα από τα δοκάρια. Ασίς που θα κοπεί, ο Λεάνδρο με τα κουνάκι, υπόδειξη offside. Το πόδι, βλέπετε, δεν είναι εκτεθειμένος ο Ασίς. Είναι ο Γκαρσία στον άξονα, πέφτοντας ο Κιν. Πέρασε πολύ ωραία για τον Ράμος, προϋποθέσεις για την Ομόνια. Ο Ράμος πάει μόνος, δεν θα προλάβει να τελειώσει όμως την φάση. Κλέψει την μπάλα ο Λεάνδρο, Ασίς και πάλι για τον Λεάνδρο. Η σέντρα του Βραζιλιάνου, ο Γκαρσία, ο Μπάρτο, μεγάλη απόκρουση, κρατάει το 1-0. Η Ομόνια στην αντεπίθεση με τον Ασίς. Θα κοπεί σε πρώτο χρόνο, επιμένει ο Πορτογάλος. Σέντρα ψάχνοντας τον Ράμος, αυτός κατέβασε με το στήθος. Ράμος για τον Γκαρσία, το 1-2. Ο Ράμος θα πέσει κάτω, το σουτ που γίνεται στην αγκαλιά του Πάρτο. Στον Γκαρσία αναπτύσσεται ωραία η Ομόνια. Ο Σκέμπρη κρατάει μπάλα, περνάει για τον Φοφανά, το σουτ έξω. Πάνιγμα για τον Φοφανά. Ο Αφρικανός βάζει την μπάλα κάτω, θα κάνει το σουτ στο δοκάρι, έξω ασίς. Λεάνδρο, νέα σέντρα στην περιοχή. Ο Ασίς δεν μπορεί για τον Λεάνδρο. Βραζιλιάνος θα γυρίσει, ο Γκαρσία δεν θα προλάβει, το σουτ του Φοφανά, 1-1. Το έκανε νωρίτερα ο Αφρικανός, βρήκε αντίπαλο το δοκάρι, τώρα βρίσκει δίχτυα στο 82. Ξανά εδώ από το γύρισμα του Λεάνδρο, η απόκρουση που έγινε, το δυνατό σουτ από τον Φοφανά. Κανένα περιθώριο αντίδρασης. Καφές. Ο Σέριντάν θέλει να περάσει, ο Μαρκάσα θα κάνει το πλάσε 1-0. Στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης, ο Ρενάτο Μαρκάσα με το πρώτο εφεδινό του γκολ ανοίγει το σκορ. 1,5 λεπτό για να ακριβολογούμε σε αυτή την εναλλαγή της μπάλας. Ο Μαρκάσα κυνήγησε την φάση και μόλις στο δεύτερο λεπτό ανοίγει το σκορ. Ο Μαρκάσα που φάνηκε να χάνει το κοντρόλ αρχικά, η επιμονή του επιβραβεύτηκε, πρόλαβε τον Βάτερμαν και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Ολλανδού. Ομόνια από ελ 1-0 μόλις στο δεύτερο λεπτό. Είδε την κίνηση του Ασίς, του πέρασε την μπάλα. Η σέντρα του Ασίς στο δεύτερο δοκάρι. Έβαλε τελευταία στιγμή το πόδι ο Αλεξάνδρου. Παραχώρησε κόρνερ. Εκτελεί. Στο δεύτερο δοκάρι η μπάλα είναι εντός. Το γύρισμα ευνηδιάστηκε εκεί ο Γκουλόν. 10 λεπτά τουλάχιστον που έχουμε διανύσει μέχρι τώρα. Μπροστά όμως να δούμε εδώ την προσπάθεια με τον Ασίς. Πάει για το σουτ, το κάνει έξω. Καρλάο και Βινίσιους. Για τον Καβενάκη, ο Αργεντινός έκανε μια τρίπλα, έκανε και δεύτερη, το σούτ 1-1. Εξαιρετικό γκολ από τον Φερνάντο Καβενάκη στο 15. Το τελείωμα στην γωνία.
καμία αντίδραση από τον Παναγί. Σέντε και τώρα από Ελ μπροστά με τον Βινίσιους με προϋποθέσεις. Ο Βραζιλιάνος για τον Εφρέμ με τα αριστερό το σούτ, η μπάλα έξω. Μαρκάσα θα κάνει την σέντρα, ο Βάτερμαν θα κόψει. Τρέχει, τον κλείνει ο Γκουλόν, τα κουνάκι για τον Εφρέμ. Καλή πάσα, ο Εφρέμ θα γυρίσει, θα τον κόψει ο Γκουλόν που θα κρατήσει και την μπάλα εντός. Ο Ρωμαρίκ όμως θα μαζέψει, κάνει καλό άνοιγμα για τον Σέριντάν. Ο Σέριντάν θα κάνει στυρτή παλιά, θα προλάβει ο Βάτερμαν τον Σκέμπρη που καραδοκούσε. Αυτόν ήθελε να βρει ο Οικονομίδης, αλλά βρήκε αντίπαλο. Η παλιά τον Καβενάκη τώρα. Πέρασμα για τον Βινίσιους. Προϋποθέσεις για τον Αποέλ. Το σούτ του Βινίσιους, η μπάλα κοντράρι και φεύγει. Κόρνερ. Βρήκε τον Ντεβινσέντη. Ντεβινσέντη που κρατάει. Η πάσα του είναι καλή για τον Καβενάκη. Ο Εφρέμ χωρίς δύναμη το σούτ. Δεν ανησυχεί ο Παναγί. Δεν ήταν γεμάτο όπως λέμε. Εδώ έγινε το κλέψιμο. Ο Καβενάκη θέλει στήριγμα. Το δίνει ο Εφρέμ. Εφρέμ που κρατάει, καθυστέρησε και του πήρε την μπάλα ο Γκουλόν που θέλει να βγάλει τώρα την Ομόνια μπροστά. Σέριντάν. Πέρασε ο Ιρλανδός από τον Σέρτζιο. Η σέντρα του Ιρλανδού στο δεύτερο δοκάρι. Ο Σκέμπρη κατεβάζει το σουτ, δοκάρι. Κλασική ευκαιρία για την Ομόνια. Ο Ισπανός θέλει να αλλάξει το παιχνίδι για τον Αλεξάνδρου. Ο Κίρμ γυρίζει πίσω, ο Καβενάκη αποφελείται, πλασάρει έξω. Ωραία η παλιά του Ρωμαρίκ για τον Χαφές. Ζητάνε παίκτες της Ομόνιας στην περιοχή, κεφαλιά από τον, τον Σκέμπρη. Σέντρα στην περιοχή, περνάει από όλους και από τον Κίρμ. Στο 44, πολύ καλή ευκαιρία για την Ομόνια. Κίνησε λοιπόν το ντέρμπι στο δεύτερο ημίχρονο, ας ελπίσουμε να είναι το ίδιο καλό. Εδώ το σούτ από τον Καβενάκη. Ο Παναγί θα διώξει, με δεύτερη προσπάθεια θα μαζέψει. Και τι παίκτες στην περιοχή, εκτέλεσε ο Μαρκάσα, καλή εκτέλεση. Πρώτη κεφαλιά από τον Ρωμαρίκ, δεν πρόλαβε να μπει στην φάση. Καλή κίνηση ο Ντεβινσέντ, ελευθερώθηκε, κάθε την παλιά για τον Βάντερ. Απέναντι από τον Παναγί θα γίνει το γκολ. Το 2-1 από τον Καβενάκη στο 52. Ο Βάντερ φεύγει από κανονική θέση, αν μπορούμε να το σταματήσουμε κιόλας. Εδώ το τράβηγμα από τον Κουλόν, τον Σκέπ με τον Σέριντάν, το σούτ από τον Ρουσά, μπάλα έφυγε έξω. Τελείο ο Βραζιλιάνος, καλή εκτέλεση, κεφαλιά. Ο Αιγύπτιος προσποιήθηκε και δεύτερη, κλείνεται από δύο, θα πάει για την σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Ο ασίστ, το γύρισμα, επέμβαση, μεγάλη φάση, δεν τελείωσε, νέο σου, νέα επέμβαση. Τώρα φεύγει μπάλα την περιοχή. Επιμένει η Ομόνια με Μαρκάσα, θα δοκιμάσει το πόδι του, όχι, πάει για κάθετη. Απέναντι ο Σκέμπρια τον Βάτερμαν, ο ασίς θα τσιμπήσει την μπάλα και πέναλτι. Στο 76 η επιμονή της Ομόνιας στη φάση δικαιώνεται στο 76 με το πέναλτι που κερδίζει ο ασίς από τον Βάτερμαν που τσίμπησε την μπάλα και πήρε το πέναλτι. Ξανά εδώ η φάση. Offside δεν υπάρχει, εδώ το πρώτο σουτ από τον Σκέμπρη. 7. Εκτελεί ο Σέριντάν 2-2. Δοκάρι και μέσα και με ελαφρώς δόση τύχης από τον Ιρλανδό, ο οποίος όμως κάνει την δουλειά του από τα 11 βήματα. 11 βήματα ισοφαρίζει 2-2. Τώρα μπαίνει για τα τελευταία 5 λεπτά και τις καθυστερήσεις. Ο Ρουσάς στην πρώτη κεφαλιά. Ο ασίς για τον Σκέμπρη. Το σούτ, ο Βάτερμαν λέει όχι. Σέρτζιο. Σέντρα του Πορτογάλου στην περιοχή. Το πλασέ που έγινε, η μπάλα έξω. Ο Σκέμπρη για τον ασίς. Η Ομόνια πανεβαίνει. Πέρασε ο Πορτογάλος. Έχει χώρο και χρόνο για μια καλή σέντρα. Την κάνει στο δεύτερο δοκάρι. Το πλασέ. Ο Βάτερμαν και πάλι λέει όχι στο Ράμος.